Ο πρόεδρος της Πασινό ΕΣΥ και συνάμα Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Νοσηλευτών Ελλάδος, κ. Αριστίδης Δάγλας, μιλά με ευθύτητα και σκληρή γλώσσα για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κλάδος των νοσηλευτών, κερδίζοντας τον συνομιλητή του με τη βαθιά του γνώση για τον πολύπαθο τομέα της υγείας. Βρισκόμαστε σε ένα σημείο αναμονής. Πάρα πολλά πράγματα έχουν παγώσει. Εμείς από την πλευρά των νοσηλευτών περιμένουμε να υλοποιηθούν διάφορα συμπεφωνηθέντα με το επιτελείο και την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Οι συναντήσεις μας είναι αλλεπάλληλες. Γενικά το κλίμα μπορώ να πω ότι είναι θετικό, από την άποψη ότι ακούγεται πολύ πιο εύκολα η φωνή μας στα όργανα του Υπουργείου. Η σημερινή ηγεσία μπορώ να πω ότι ακούει αυτά που λέμε. Τώρα το τι θα κάνει είναι άλλη ιστορία. Είμαστε γενικά σε στάση αναμονής και με τις συγχωνεύσεις των νοσοκομείων, οι οποίες έχουν πολυεξαγγελθεί, αλλά ακόμα δεν υπάρχει ένα σαφές πλαίσιο. Προσπαθούμε να αποτινάξουμε την αβεβαιότητα του κόσμου ότι θα χάσει τη δουλειά του. Για τους νοσηλευτές πήραμε τη δέσμευση προχθές ότι δεν ισχύει τέτοιο πράγμα. Εμείς για κανέναν εργαζόμενο δεν θέλουμε να συμβεί αυτό. Πραγματικά υπάρχουν υγειονομικές μονάδες που χρήζουν ανασχεδιασμού. Αλλά το σίγουρο είναι ότι οι νοσηλευτές είναι κάτω από τους μισούς από αυτούς που πραγματικά έχει ανάγκη το σύστημα. Δηλαδή λέμε προσλήψεις. Όχι επικουρικών, όχι συμβασιούχων, αλλά μόνιμων νοσηλευτών. Μία από τις βασικότερες διεκδικήσεις του κλάδου είναι αναμφίβολα η επικαιροποίηση του θεσμού των ειδικοτήτων. Από το 1985 οι νοσηλευτικές ειδικότητες είναι 4. Από τότε το πλαίσιο αυτό έχει απαρχαιωθεί. Η νοσηλευτική ειδικότητα θα έπρεπε να έχει αναγνώριση και βαθμολογική και να μοριοδοτείται στις κρίσεις των νοσηλευτών, αλλά και να έχει κάποιο οικονομικό αντίκρισμα. Αντιθέτως, σήμερα όποιος κάνει ειδικότητα είναι σαν να κάνει μια τρύπα στο νερό, γιατί γυρίζοντας την υπηρεσία του δεν έχει κανένα εχέγγυο, κανένα μπόνους έναντι των υπολείπων που δεν έχουν. Ενώ οι γιατροί, αν δεν έχουν ειδικότητα, δεν είναι γιατροί. Οι νοσηλευτές το να κάνουν ειδικότητα το θεωρούν μόνο σαν μια ευκαιρία ανάπαυλας από τη ρουτίνα την εξουθενωτική της πραγματικότητας. Αυτό το πράγμα λοιπόν λέμε να το αλλάξουμε. Ήδη κάναμε μια πρόταση στο Υπουργείο Υγείας προχθές και έγινε δεκτή η ειδικότητα να δίνεται αμέσως μετά το πτυχίο, στον χρόνο της αναμονής του νοσηλευτή, ώστε να έχει πιο φρέσκες τις γνώσεις στο μυαλό του και το σύστημα θα βοηθήσει, γιατί θα μπουν φρέσκα χέρια στο σύστημα και αυτός θα πληρωθεί και θα χρησιμοποιήσει και την προϋπηρεσία του για το ΑΣΕΠ όταν θα ανοίξουν οι προκηρύξεις για προσλήψεις. Ιδιαίτερα μαχητική είναι η στάση του κ. Δάγλα και απέναντι στο θέμα της ανανέωσης των συμβάσεων. Είχαμε μια δέσμευση και την είδαμε υλοποιημένη προχθές, γιατί είδαμε και τις καταστάσεις κατά νοσοκομείο. Με τον πρόεδρο της Ένωσης, τον κύριο Σκουτέλη, είχαμε συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα. Μας διαβεβαίωσε ότι 165 από τους νοσηλευτές αυτούς θα ανανεωθούν. Τα είδαμε κιόλας στα νοσοκομεία που έχουν ανανεωθεί. Βέβαια, δεν μπορούμε να πούμε κάτι και να προτρέξουμε των εξελίξεων. Θα πρέπει να βγουν οι προϋπολογισμοί και η πίστοση των χρημάτων, αλλά είναι θέμα ημερών ότι όλοι οι νοσηλευτές αυτές των μονάδων του Κελπνό θα επαναπροσληφθούν. Ενώ δεν διστάζει να πάρει θέση και για το αμαρτωλό Ερίκος Ντινάν. Ένα απόστημα για να σπάσει θέλει πολύ καιρό. Πιστεύω ότι κάτι έχει αρχίσει να γίνεται. Το Ερίκος Ντινάν είναι ένα νοσοκομείο που απασχολεί κατά πολύ μεγάλο ποσοστό νοσηλευτές σε εισαγωγικά, οι οποίοι δεν είναι νοσηλευτές. Έχουν αποφοιτήσει από μια σχολή του Ερυθρού Σταυρού, την οποία κρατάει παράνομα, πέραν από κάθε λειτουργία και πέραν από κάθε αιγίδα Υπουργείου Παιδείας ή Υγείας. Εμείς αυτό το επισημάναμε και στη Βουλή. Το αποτέλεσμα ήταν να εισπράξουμε ένα εξώδικο από το Σύλλογο των εισαγωγικά νοσηλευτών του Ερυθρού Σταυρού μάλλον. Και το παράδοξο είναι ότι όλοι αυτοί βρίσκουν δουλειά εκεί χωρίς άδεια σκίσεως επαγγέλματος. Είναι όμοιροι γιατί δεν μπορούν να πάνε πουθενά, αλλού να εργαστούν. Και λέμε ότι αυτή η σχολή πρέπει να κλείσει και να ενταχθεί κανονικά στην ελληνική νομοθεσία. Δεν μπορεί δηλαδή, ιδιωτικό σύστημα υγείας δεν υπάρχει. Οπότε λέμε ότι θα πρέπει να συνταχθεί με την υπόλοιπη τριτοβάθμια εκπαίδευση. Αυτό το ίδρυμα πρέπει να κλείσει, όπως γίνεται και με όλα τα υπόλοιπα. Μεταξύ των σημαντικότερων δράσεων της ΕΝΕ εντάσσεται και η διεκδίκηση ευρωπαϊκών προγραμμάτων προς όφελος του συνόλου των νοσηλευτών και δι των ανέργων. Είναι μια δραστηριότητα της ΕΝΕ η οποία έχει ξεκινήσει από το 2009. Ήδη έχουμε κάνει αρκετά έργα. Δίνουμε βάση περισσότερο σε καταρτήσεις όπου οι νοσηλευτές έχουν τη δυνατότητα, εκτός από την επιμόρφωσή τους, να πάρουν και υλικά ανταλλάγματα, να πληρωθούν δηλαδή με χρήματα, γιατί σήμερα είναι σπάνιο είδος, είναι είδος προς εξαφάνιση, ως ένα μέτρο αντιστάθμισης των μεγάλων περικοπών που γίνονται στις υλικές μας απολαβές. Η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι ένας μεγάλος στόχος, ο οποίος έχει από την ΕΝΕ κυνηγηθεί.
και σήμερα είναι ένα μεγάλο πρόγραμμα που βρίσκεται σε εξέλιξη. Το μισό ήδη έχει ολοκληρωθεί με επιτυχία. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει μια νέα κατάρτιση για τη διαχείριση των κυταροστατικών ουσιών. Ένα μεγάλο πρόβλημα για τα νοσοκομεία. Θα είναι πανεθνικό. Και βέβαια έχουμε βάλει στόχο και για την κατοίκον φροντίδα κάποια έργα, ανακουφιστική φροντίδα στο σπίτι, όπως και ένα μεγάλο έργο που θα γίνει και έχουμε καταθέσει το τεχνικό μας δελτίο και πιστεύουμε ότι θα υλοποιηθεί, να πάρουμε την εκπαίδευση ανέργων νοσηλευτών και να τους εισάγουμε σε νέες τεχνικές, έτσι ώστε να είναι έτοιμοι όταν το λέω με κεφαλαίο όμικρον, γιατί θα επιμείνουμε σε αυτό, ανοίξουν προσλήψεις μόνιμων νοσηλευτών μέσω του ΑΣΕΠ. Μόνιμων νοσηλευτών. Αυτό το τονίζω γιατί έχουν φύγει στη σύνταξη χιλιάδες συνάδελφοι, δεν έχουν καταγραφεί ακόμα από το Υπουργείο Υγείας, δεν υπάρχει σαφής εικόνα, αλλά εμείς ξέρουμε γιατί έχουμε το Μητρό των Νοσηλευτών, ότι το ΕΣΥ δεν έχει πάνω από 16.000 νοσηλευτές. Θα έπρεπε να έχει τουλάχιστον 40 για να λειτουργήσει κανονικά. Η άριστη δε εικόνα που έχουν λόγω της καθημερινής τους τριβής για την κατάσταση στα νοσοκομεία δεν μπορεί παρά να αναδεικνύεται στο ανδιαφυσβήτητο συγκριτικό τους πλεονέκτημα. Εμείς έχουμε μια εικόνα όχι μόνο τυπική, αλλά και άτυπη από τα νοσοκομεία, γιατί κάθε μέρα γυρίζουμε στα νοσοκομεία, βλέπουμε, ακούμε τι γίνεται όταν ο Άγιος Σάββας είχε μια χειρουργική κλινική που είχε 10 νοσηλευτές το πρωί το 2009 και σήμερα είναι 2 νοσηλευτές. Τι να μας πει τώρα το Υπουργείο και το κάθε Υπουργείο. Βλέπουμε ακριβώς την εικόνα. Έτσι, είναι η κόπωση τραγική των νοσηλευτών, ειδικά στα νοσοκομεία του κέντρου και της Θεσσαλονίκης. Η κατάσταση είναι τραγική. Όταν η συζήτηση έρχεται πλέον στο θέμα των νέων οργανισμών των νοσοκομείων, ο πρόεδρος της Πασινό ΕΣΥ και γενικός γραμματέας της ΕΝΕ δεν έχει παρά να προτάξει την αξιοκρατία. Είχαμε και το ευτράπελο με την έκδοση των νέων οργανισμών των νοσοκομείων, οι οποίοι έχουν βγει και είχαν ξεκινήσει να βγαίνουν από την εποχή Λοβέρδου και ολοκληρώθηκαν μέχρι τώρα, όπου εκεί γίνεται ένας τραγελαφικός αποκλεισμός των νοσηλευτών ΤΑΦΕ, του ΤΕΗ, από τις επιτελικές θέσεις της ιεραρχίας. Έχουμε κάνει παρεμβάσεις, έχουμε λάβει δεσμεύσεις ότι αυτό θα αρθεί. Εμείς θέλουμε την αξιοκρατία πάνω απ' όλα, να μην αποκλείεται ούτε ο νοσηλευτής ΠΕ ούτε ο ΤΕ, αλλά όλοι να μπαίνουν στην ίδια ευθεία, να έχουν ίδια ευκαιρία, γιατί θα πρέπει να αξιολογούμε τα προσόντα με βάση μορίων αντικειμενικών και όχι με αφορισμούς και με ξώανα ηθαγενών. Και μπορεί ο κύριος Δάγλας να διατηρεί την αισιοδοξία του, υπογραμμίζει ωστόσο ότι αυτή δεν γίνεται παρά να πηγάζει εκ των έσω. Η αισιοδοξία περνάει μέσα από εμάς. Είναι στο χέρι μας αν θα είμαστε αισιόδοξοι ή απαισιόδοξοι. Βεβαίως πρέπει να πιέσουμε την ηγεσία του Υπουργείου, όσο καλές και αν είναι προθέσεις οποιοδήποτε, θα πρέπει συνεχώς να το